Κύριε Πρόεδρε, κύριε Επίτροπε, κύριε Πρόεδρε της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων είναι ένα από τα αποτελεσματικότερα αναπτυξιακά εργαλεία που διαθέτει η Ένωση. Κρίσιμο εργαλείο όταν η ανεργία έχει σπάσει κάθε ρεκόρ και υπάρχουν χώρες όπως η Ελλάδα και η Ισπανία που πλησιάζει το 30%. Το Συμβούλιο το αναγνώρισε αυτό, προχωρώντας στην αύξηση κεφαλαίου κατά 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Όπως επισημαίνει όμως και η έκθεση, παρά τα μαγικά με τα οποία τα 10 δισεκατομμύρια γίνονται 180 δισεκατομμύρια επενδύσεων, δανειοδοτήσεων, αυτό αντιστοιχεί μόλις σε ετήσια βάση σε 0,5% του ΑΕΠ της Ένωσης. Όταν αναλογιστεί κανείς το τεράστιο χαμένο παραγωγικό δυναμικό, τον χαμένο πλούτο αλλά και τον κοινωνικό πόνο που συνεπάγεται η έκταση της ανεργίας σήμερα, είναι σαφές ότι χρειαζόμαστε ένα πρόγραμμα πολύ μεγαλύτερο. Κατά τη δική μου προσωπική άποψη, 4-5 φορές μεγαλύτερο. Και ελπίζω και ζητώ, μετά τις γερμανικές εκλογές το αργότερο, οι πολιτικοί ηγέτες της Ευρώπης να βρουν το θάρρος να το ξεκινήσουν. Το Κοινοβούλιο με την έκθεση αυτή τους διευκολύνει. Επιμένουμε στην αποτελεσματικότητα του εργαλείου. Γι' αυτό και ζητάμε το 3α να διατηρηθεί. Πόσα κράτη-μέλη άλλωστε έχουν 3α από τα οποία διαχειρίζονται ευρωπαϊκούς πόρους. Επιμένουμε στη διαφάνεια. Γι' αυτό και ζητούμε να δημοσιοποιούνται όλοι οι παραλήπτες πόρων της ΕΤΕ, από τον μεγαλύτερο μέχρι και τον μικρότερο. Γι' αυτό και θέλουμε γεωγραφική διασπορά σε ολόκληρη την Ένωση, αλλά έμφαση στις περιοχές και χώρες όπου οι άνθρωποι δεν μπορούν να βρουν δουλειά. Γι' αυτό και ζητάμε έμφαση και στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις που μπορούν κατεξοχήν να δημιουργούν θέσεις εργασίας. Επιμένουμε επίσης στην αποκατάσταση των αδυναμιών που γνωρίζουμε καλά ότι έχει η Ευρωζώνη. Γι' αυτό και η ΕΤΕ πρέπει να επενδύει διευκολύνοντας την εξομάλυνση των μεγάλων διαφορών επιτοκίων μεταξύ των χωρών μελών της Ευρωζώνης και τα project bonds, τα ομόλογα έργων, να μην κατευθύνονται μόνο όπου οι αγορές είναι ανεπτυγμένες. Επιμένουμε τέλος στη σημασία που έχει η έρευνα και η καινοτομία, τόσο για την ανταγωνιστικότητα της Ένωσης συνολικά, όσο και για τη γεφύρωση του χάσματος μεταξύ των χωρών της Ευρωζώνης. Κύριε Πρόεδρε, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων είναι ένα σπουδαίο εργαλείο και στοχεύουμε με την έκθεση αυτή να γίνει ακόμη αποτελεσματικότερο. Κάθε εργαλείο όμως είναι τόσο αποτελεσματικό όσο η δύναμη και αποφασιστικότητα αυτών που το χρησιμοποιούν. Γι' αυτό και πρέπει επιτέλους οι ηγέτες της Ένωσης να βρουν το θάρρος να προχωρήσουν σε ένα πραγματικά μεγάλο πρόγραμμα επενδύσεων. Είναι το κλειδί να ολοκληρωθεί έξοδος από την κρίση, έστω και αν αυτό θα βάλει πολύ περισσότερη δουλειά στον αγαπητό Πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Σας ευχαριστώ. There is a blue card. Excuse me, Mr. Skelakakis, will you accept a blue card from Mr. Audi? Yes, Mr. Audi, you have the floor. Oui, Monsieur Skilakakis, chers collègues, membre éminent de la Commission du contrôle budgétaire, vous avez dit qu'il faudra un plan plus ambitieux 5 à 10 fois. Qu'est-ce que vous pensez de l'idée qu'avec nos formations politiques, nous puissions convaincre, avec les parlementaires nationaux, nos gouvernements, de payer ce qu'elles doivent à la BEI? Sur 230 milliards d'engagements, ils ont payé à peu près 12, plus les 50. Il leur reste à peu près 180 à 200 milliards à payer. Si nous faisions un plan sur 10 ans, ça ferait 20 milliards par an, avec un multiplicateur de 6, sur 200 milliards de paiements échelonnés sur 10 ans, ça nous ferait un plan d'investissement de près de 1200 milliards que nous ayons et qui serait à ce moment-là conforme à... Que pensez-vous de l'idée de convaincre que nous ayons une sorte de business plan sur 10 ans et que les États membres paient le capital auquel ils ont souscrit? Θα απαντήσω ως εξής. Είπα 4-5 φορές, όχι 10. Αλλά σκεφτείτε πόσα λεφτά δώσαμε για να μαζέψουμε τις τράπεζες σε όλη την Ευρώπη. Πόσα τρισεκατομμύρια στην πραγματικότητα. Δεν μείναμε στα δισεκατομμύρια, πλησιάσαμε στο τρισεκατομμύριο. Αυτό που λέω, δηλαδή αντί για 10 δις δημόσιοι πόροι για να κάνουμε μόχλευση σε όλη την Ευρώπη να γίνουν 40 ή 50,
δεν είναι κάτι το ακραίο. Τα χρήματα που δαπανήθηκαν στα προγράμματα του ESM είναι πολύ μεγαλύτερα. Η ουσία είναι ότι πρέπει να πάρουμε μια απόφαση. Θα κάνουμε επενδύσεις ή θα μπαλώνουμε τρύπες. Εγώ πιστεύω πρέπει να κάνουμε επενδύσεις. Και η ΕΤΕ είναι καλό εργαλείο για να κάνουμε επενδύσεις. Σας ευχαριστώ. Muchas gracias, señor Skilakakis.